μου κάνεις εμείς, εσύ ρε μου κάνεις κοινωνία. Πού να είμαι να ρε. Έχει κάνει στην κοινοδέσποινα και πήρε τηλέφωνο τι άργησε. Μου είχα πέσει τα λουμινάκια και τη μάσκα. Μου πανάρεις εμένα ρε, δεν σου δώσω κουνιά στο διπλωσάρβουλου και κάνει να πας 10 μέρες. Αν δεν είναι του υπουργού, η κοινωνία δεν κερδίζεται. Πάει το ασκυλό. Είμαστε τα φιλιά σου. Κάνε ό,τι θες και ό,τι είναι καρδιά σου. Ανώπιση, ανώπιση. Αυτό τα μάτια στην κυρία. Έχω την Παντελή τι κάνεις. Σε ομορφιές εσύ σήμερα. Δούξου να μας μαθήσεις. Δεν μου λες Παντελή, έχεις μπακαλιάρο. Βεβαίως, γυρίζει θάλασσα. Αυτό, Πολύ μεγάλο. αυτό, Πολύ μικρό. δεν μου λες, τι νούμερο από την απαρά. 37 ξόφτερνο, γιατί. Θα πάρεις αυτό, να πούνε και τα ακούνε. Άντε Παντελή, χώρα αυτή. Δεν μου λες Παντελή, το σκέφτηκες αυτό που σου είπα για την Αρτεμισία. Α, ναι, το σκέφτομαι. Και τι αποφάσισες. Άσε με κάτω μια δέσμια. Γιατί είναι καλή κοπέλα. Άμα είναι καλή κοπέλα, να την εγκρεμίσουν να χτίσουν πολυκατοικία. Είναι καλή κοπέλα. Ξέρεις πόσο το ζητάνε. Άμα σου την ζητάνε, να την πάρουν 4, να τις κάνει την κυρία να τις έρθει πιο φθηνά. Τέλος πάντων Παντελή, εγώ σου λέω να το σκεφτείς. Βάλε μου τώρα το μπακαλιά και να φύγω. Καλά. Ορίστε κύριε Αδέσποινα. Ευχαριστώ Παντελή μου, Το καλημέρα. καλό, το καλό, καλημέρα. Καλημέρα, δεσποινής Δίτσα μου. Καλημέρα, δεσποινής Φίκα. Η Παντελή, βάλε μου λίγο τύρι για μακαρόνια. Αυτό εκλεκτό. Λίγο, 2 άτομα είμαστε. Σωτηρία, αυτό είναι για εκλεκτούς πελάτες. Εκλεκτοί με τις πενταροδεκάρες. Οι πενταροδεκάρες με τις πενταροδεκάρες και τα προσώπατα με τα προσώπατα. Σωστά, και Παντελή, βάλε μας τύρι να φύγουμε. Ορίστε, δεσποινής Δίτσα μας. Ευχαριστούμε, κύριε Παντελή. Καλό. Καλημέρα, καμάρι μου. Ναι, καμάς. Καμάρι μου και εγώ, η περηφάνεια μου. Έμαθα άσχημα πράγματα για σένα, ναι. Τι έμαθες. Καθώς να και μας σχολίασες. Εγώ σχολίαζα εσένα. Να σχολίασες ότι είναι απλός υπάλληλος πανεπιστημίου, αλλά που να ξέρεις ότι υπουργικού εκδηλώβρε υπουργευτή. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Αγάπη μου, λατρεία μου, καμάρι μου. Ναι, μπροστά περιστέρα μου, θα πρέπει να μου κουκουνά. Θα ξέρεις λοιπόν τι λέμε με τον έρωτά μας. Δηλαδή, μας Δεν μας μπορούνε. Κι αν δεν με πιστεύεις η κάρα μου, γυναίκα σου να μην γίνω. Να μην καθείς. να διεπιστές, να μην γίνει. Άρα μ' αγαπάει. Μπα, βρήκες λοιπόν παιδί. Σήκω, τα μάτια. Θα προβάσω αμμόκινε. Καμαρός διαφημιστικός δεν πήγε κανένα. Που γυρνάει και μ' αφήνει με έναν αμβασία που είναι πέρα από μέσα. Σήκω, σκάσε. Αμπρός, θα μιλάω προδιευθυντή. Καμίνας. Όχι για σας κύριε Αντιατρές. Ένα φίλε
τώρα που ήρθε και ο μικρός. Δεν ξεχνάμε ότι εσείς δίνετε το κάτοικί σας. Μάλιστα, κύριε Πρέσσα. Κύριε Παντελή, τι με ήθελες? Εδώ δίπλα ήμουν, σειράλτης της. Κάτσε, να πει για αυτούς. Εγώ βέβαια, πάω στη γιατρές. Εσύ να μείνεις εδώ που ζεις στο μαγαζί. Πού υπάρχει ο μου στην αγορά? Τράει στο διόφελο, πάτε! Τι μας συνερίζει, κύριε Παντελή μου, θα σου έρθει κόρπος. Τι παψίλο κύριε αδέρφη. Δεν μου λες, Παντελή, τι με ήθελες? Το αποπάρεις. Θα πάρεις την Αρτεμισία. Άσε την Αρτεμισία, πέθανε, κι άλλη σε θέλω. Άλλη, ποια? Δεν ξέρω. Από εδώ τη γειτονιά είναι. Η Λίτσα. Ποια Λίτσα? Την κόρη του κύριου Μανώλη. Ναι, αυτή θέλω. Αυτή είναι στο πουκούκι. Άμα είναι να παντρευτώ, πού τι θα πάρω. Μα έχετε μεγάλη διαφορά ηλικίας, Παντελή μου. Τι θα πάρω του παππούριτσου? Μην με βλέπεις έτσι, είμαι χοντροκόκαλος. Τι χοντροκόκαλος, θα έχεις τα χρονάκια σου. Έλα, κύριε Δέσποινα, εσύ άμα θέλεις η γλώσσα σου δουλεύει ροδάνι. Τέλος πάντων, Παντελή, θα το σκεφτώ και θα σου απαντήσω. Να το σκεφτείς να το προωθήσεις, εγώ είμαι εδώ. Το ξέρω ότι εσύ είσαι πάντα κουβαντάς. Το καλό κύριε Δέσποινα. Είναι αυτά πανηγυρού ξυφτήλα. Εγώ, Είναι αυτά που τρέφησε. Εγώ. Θα γίνουν η ξυφτήλα. Είσαι εδώ να αποβάλεις τον τάφο. Τι τρέφησε ρε. Του τα πρώτα επίσης είναι την κυρία Δέσποινα. Εγώ να τη Δέσποινα. Άμα γυροπείς δίκη την κυρία Δέσποινα. Θα γελάσει μαζί σου. Πού είναι η πουλιά. Άπου να όψεστε, θα μου καλέσει το μάτι μου το καλό του τσακίρι μου και θα μου γεραστεί φύλακα τι μου κάνανε. Έλα τώρα,
Γιατί πήγα στην φύλλα, πρέπει να μάθω ποιος την βάζει. Έλα, Τσίκο, το θέλουμε με το μαυρισμένο σου μάτι. Θα σου πω τώρα το φεβάρεσε. Συμφωνείτε γιατί δεν τη φτάει. Σταματήστε τώρα και οι δυο σας μην σας συλλάβω. Το θέμα μας είναι να δούμε τι θα γίνει με τα παιδιά. Λοιπόν, Τσίκο, τα παιδιά αγαπιούνται. Εφόσον είναι ερωτευμένα, εγώ τους δίνω την ευχή μου. Μπράβο κυρία Χιλόμε, είσαι λεβεδιά. Φιλιππό, με την ευχή μου. Και τώρα η σειρά μου. Γιατί θα παλέψεις. Ρε, άντε θα κάνω εδώ πέρα. Από τι. Κύριε Σωτήρη, σε ξέρω και με ξέρεις. Μου δίνεις την κόρη σου. Θα περάσει ζάχαρε. Τι, θα του πάρει, θα πάμε που είναι καλή κουβέντα. Κάνε μόκο ρε, κάνε του πέκα. Εγώ, κάνω μόνο, κάνω κουβέντα, εγώ με τον Ζήκο. Κάνεις χειρονομίες, μην κάνεις χειρονομίες, απειτάγεσαι, πατάκια του κοιτάλου, τα πειτάγεσαι. Μαλώνεις ρε, μαλώνεις. Μαλώνω ρε, μαλώνω. Μαλώνεις απειτάγεσαι. Μαλώνω ρε. Εσύ καταγγεία αυτό. Σε κρατάω. Μαλώνεις ρε. Μαλώνω ρε, μαλώνω. Μη φοβάσαι, κρατάω. Εσύ μαλώνεις δεν κοιτάγεις. Μαλώνω ρε. Μαλώνεις. Πιστεύω να είσαι μια δουλειά μέσα. Πες τι μαλώνεις, θα τη θες την κατσόνη. Μαλώνω ρε. Μαλώνεις εσύ. Μάλωσε μονάχος. Τι να σου. Για να ξέρεις. Τσιμπικάρα μου. Κιτσάρα μου. Την ευχή μου, παιδιά μου, την ευχή μου. Η γυναίκα είναι άπιστη του φίλους όμως εδώ. Ναι. Όχι εσύ. Όχι εσύ. Έχω καλό. Έχω καλό. Πάμε εσύ. Πάμε εσύ. Πάμε εσύ. Nico, no will